Το χρέος που χρωστάμε όλοι μας, το χρωστάμε στους εαυτούς μας. Καταρχήν, το χρέος δεν είναι του Υπουργείου Οικονομικών, δεν είναι μιας κυβέρνησης, δεν είναι ενός Υπουργείου, δεν είναι του Οργανισμού Διαχείρισης Δημοσίου Χρέους. Το χρέος είναι όλων μας υπό την εξής έννοια. Οι δαπάνες που κάνει ένα κράτος, τις κάνει προκειμένου να παράσχει κάποιες υπηρεσίες και κάποια δημόσια αγαθά, όπως λέμε, δημόσιες υπηρεσίες στους πολίτες. Την παιδεία, την υγεία, την άμυνα, την ασφάλεια, την τάξη κλπ. Αυτά για να τα παράξει θα πρέπει με κάποιο τρόπο να βρει τα χρήματα. Αν δεν τα έχει άμεσα, πρέπει να τα δανειστεί. Αυτή η υπηρεσία που θα παρασχεθεί στον πολίτη, η υγεία, η παιδεία και όλα αυτά που είπαμε προηγουμένως, με κάποιο τρόπο αυτά τα χρήματα πρέπει να βρεθούν. Από ποιον θα βρεθούν? Θα βρεθούν από τους ίδιους τους πολίτες. Πώς? Μέσω της φορολογίας. Γιατί είναι χρήσιμο να γίνεται μέσω ενός κράτους όλη αυτή η διαδικασία? Γιατί ένα κράτος έχει αυτό που λέμε, μπορεί να δημιουργήσει οικονομία κλίμακος. Θα μπορούσε και ο πιο πλούσιος άνθρωπος στην Ελλάδα ή στον κόσμο να έχει το δικό του νοσοκομείο, το δικό του πανεπιστήμιο, το δικό του σχολείο, τη δική του αστυνομία, το δικό του στρατό, αλλά όλα αυτά θα ήταν τόσο πολύ δαπανηρά που με όρους cost efficiency, δηλαδή αποτελεσματικότητας του που ξοδεύουμε τα χρήματά μας, θα πλήρωνε δυσανάλογα λεφτά για την παρεχόμενη υπηρεσία. Ενώ αν έρθει ένα κράτος και παρέχει τις ίδιες υπηρεσίες σε όλους τους πολίτες, τότε το κόστος αναπολίτη πέφτει πάρα πολύ. Γιατί έχουμε αυτό που λέμε οικονομία κλίμακος. Το κράτος όμως δεν έχει δικά του λεφτά. Το κράτος είμαστε όλοι εμείς. Αυτό είναι κάτι που πάντα παρεξηγεί ο κόσμος. Πιστεύει ότι το κράτος είναι ένας εχθρός, είναι κάτι άλλο, δεν είναι ο ίδιος. Το κράτος είμαστε εμείς οι δύο πολίτες.